Σε μια ομάδα ξεκινάς με λίγους συνοδοιπόρους. Ήμουν στους πρώτους 10 που μπήκαμε στην ομάδα ίντερνετ. Ήταν Ιούνιος του 11. Ήταν κάτι καινούριο, φαινόταν πρωτοποριακό. Δεν μπορούσα ποτέ να φανταστώ που θα φτάναμε. Δεν ξεκινάς πάντα πρώτος, αλλά καταλήγεις πρώτος. Γιατί η ομάδα εκπαιδεύεται και εξελίσσεται συνεχώς. Έμαθα τόσα και τόσα στην ομάδα ίντερνετ. Τώρα αυτή τη γνώση τη μεταφέρω σε άλλους. Είναι φοβερό. Ήμουν και εγώ στην ομάδα ίντερνετ. Ξεκίνησα από την ομάδα και έκανα το επόμενο βήμα. Μέσα στην ομάδα κατάλαβα ότι πάντα μπορείς να κάνεις το κάτι παραπάνω. Μαθαίνουμε νέα πράγματα. Γινόμαστε καλύτεροι μέρα με τη μέρα. Δεν ήξερα πολύ καλά τεχνολογία, αλλά έμαθα απίστευτα πολλά πράγματα. Και έτσι μπορούμε να προσφέρουμε απλόχερα εμπειρία. Αλλάζουμε τις ζωές των πελατών μας. Βοήθησα πελάτη με δυσκολία στην όραση να ακούσει το κινητό του με φωνητικές εντολές. Ενθουσιάστηκε. Νιώθω πολύ χαρούμενη όταν βοηθάω ανθρώπους να ανακαλύψουν τι μπορούν να κάνουν με το κινητό τους. Η τεχνολογία ανήκει σε όλους, ασχέτως επίπεδου εξοικείωσης. Δείξαμε σε ένα κύριο 89 ετών πώς θα μπορεί να μιλάει μέσω Skype με το γιο του στην Αμερική. Όταν είδε τον εγγονό του, δάκρυσε. Η ευχαρίστηση αυτή είναι ανεκτήμητη. Και έπειτα εισπράττουμε το θαυμασμό τους. Μας φέρνουν γλυκά. Είναι απίστευτο. Οι πελάτες μας ενθουσιάζονται να δουν τι μπορούν να κάνουν με το κινητό τους. Μου φέρνουν και άλλους φίλους, γνωστούς. Ξανάρχονται και ξανάρχονται. Περιμένω στην ουρά για ένα ραντεβού με την ομάδα. Και η ομάδα οριμάζει, μεγαλώνει. Γινόμαστε περισσότεροι μήνα με το μήνα. Είμαστε όλοι ξεχωριστοί. Ο καθένας αποτελεί ένα μικρό κομμάτι σε κάτι μεγάλο. Μα πάνω απ' όλα είμαστε περήφανοι. Και όλοι εμείς είμαστε η ομάδα ίντερνετ της Vodafone.